δεκαετία του 50. Εδώ που είμαστε από τη γειτονιά, το κάτω είναι ο Βοτανικός. Εκεί ήταν μια από τις μεγαλύτερες ταβέρνες της εποχής εκεί. Εκεί πέρασε όλη η μεικτή κόσμου του Ρεμπέτη. Στο πάρκο πάνω, Παπαϊωάννης, Τσιτσάνης, Κερομίτης, Παγιαντέρας, ο άλλος, πώς το λέγανε, ο Σπόρος, ο Παπαγκάρης. Εδώ στο μεταξουργείο ήταν τα σπατούρα της εποχής εκείνης. Είχαν κλείσει το Παπαγκάρη να πάει να τραγουδήσει σε μια γιορτή. Έλα από ο Παπαγκάρης όμως, ήπια το ποτάνι, το ποστάνι, στη Διαμάτου, στην Καλαμάτα, να γίναμε στην καλή χαρά και ξέχασε να πάει. Την άλλη μέρα κατεβαίνουν οι κατελανέοι να τον επάνε. Αρματώνονται και πάνε στην ταβέρνα του Βλάχου. Σε μια στιγμή γυρνάνε και λένε του Μάρκου, μωρή ήταν να πούσει για 9, τόσο μεγάλα τάκη, τώρα θα τα δώσουμε να τα πας. Εκείνα την ώρα ο Μάρκος άρχισε να αβέλει ρελιές, κοινός που λένε και οι μορφωμένοι σήμερα να μπέρδεται. Κάνει έτσι τον Εβραίο Παϊωάννη, ότι είχε μπουργανιαστεί. Κοινός τα είχε κάνει πάνω του. Πάει μέσα στην καβάτα σιγά σιγά και ειδοποιεί τον Μπουχό. Ο Μπουχός είχε κάνει 2 πόνους εκείνη την εποχή, αλλά του είχε δώσει χάρη ο βασιλιάς Γεώργιος. Του λέει Μπουχέ, εδώ και εδώ με τον Μάρκο. Λέει ο Μπουχός, τις μύγες πάνω μου. Σηκώνεται σιγά σιγά, νοχελικά και πάει στο τραπέζι που καθόνε κατελανέοι. Και του λέει, άκουσε να δείτε ρε λαρίκια αναποστρατεία, όποιος πειράξει τον Μάρκο θα έχει να κάνει μαζί μου, θα γελαϊδίσει τη μούτσουνη. Κάνει έτσι και τραβάει το γετέκια του Ζωνάριου και ορμάει κατά πάνω, σφόει το κουργούρι. Εκείνη την ώρα κάνουνε μπράβο και το βάλουν στα πόδια. Και τρέχανε μες στην Ιερά Οδός και από εκεί βγήκε η λέξη αυτή γίνανε Μπουχός. Αντού τα